Χαλκιδική, στέλεχος του Κομμουνιστικού Κόμματος, κατήγγειλε χρυσαυγίτες για τον ξυλοδαρμό μετανάστη. Μπροστά στα μάτια του, όπως καταγγέλει το στέλεχος του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, Σάββας Τσακμακίδης, την περασμένη Κυριακή, 8 άτομα, ανάμεσά τους και υποψήφιος βουλευτής του κόμματος της Χρυσής Αυγής, ξυλοκόπησαν άγρια έναν αλλοδαπό μικροπολιτή στην περιοχή Φούρκα Χαλκιδικής. Όπως λέει μάλιστα, οι αστυνομικοί που έφτασαν στο σημείο όχι μόνο δεν συνέλαβαν τους δράστες της επίθεσης, αλλά προσήγαγαν τον τραυματή αλλοδαπό για εξακρίβωση στοιχείων. Η αστυνομία μετά από 10 λεπτά και μάλιστα αντί να του συλλάβει, πήρε τον αλλοδαπό, τον έβαλε στο πίσω κάθισμα και για εξακρίβωση στοιχείων. Είναι χρυσαυγίτες, το υπογράφω, το τονίζω ιδιαίτερα και ας έρθουν να με βρούνε. Την επόμενη μέρα της επίθεσης, το στέλεχος του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος καταγγέλει ότι δέχτηκε απειλές ο ίδιος αλλά και η οικογένειά του. Με φτύσανε, με βρίσανε, με εκβιάσανε ότι θα με σκοτώσουν, ότι θα με κάψουν το σπίτι. Τώρα δεν βλέπεις μπροστά σου να χτυπάνε έναν άνθρωπο 10 τερλαράδες, θα σηκώνεις το ανθρώπινο ανάστημά σου. Το ανθρώπινο ανάστημά σου. Και θα τι κάνετε εκεί, ωραία, και θα σε απελούν εσένα και τρεις γενιές πίσω. Στην Αθήνα, αίσθηση έχει προκαλέσει το δημοσίευμα της βρετανικής εφημερίδας Guardian, στο οποίο 15 μέλη αντιρατσιστικής κίνησης, μετά από επεισόδια με ακροδεξιούς και κατοίκους, συνελήφθησαν στις 30 Σεπτεμβρίου στη Λατινική Αμερική και, όπως καταγγέλουν, υπέστησαν βασανιστήρια από αστυνομικούς. Τους αστικίζανε, τους βρίζανε, τους παίρνανε βίντεο με τα προσωπικά τους τηλέφωνα και φωτογραφίες και λέγανε ότι θα αναρτήσουν τις φωτογραφίες στο site τους για να τις δει η Χρυσή Αυγή, ότι θα δώσουν τις διευθύνσεις τους στη Χρυσή Αυγή. Ένα παιδί που είχε χτυπηθεί πολύ άσχημα κατά τη σύλληψη, είχε αιματωμένο κεφάλι, είχε ανοίξει το κεφάλι του από πίσω, είχε σπασμένο χέρι. Οι διαδηλωτές δεν θέλησαν να δώσουν τα στοιχεία τους στην εφημερίδα γιατί, όπως είπαν, φοβούνται. Όλοι έπρεπε να περάσουμε από έναν αστυνομικό που μας έβαζε να χτυθούμε στο διάδρομο, να σκύψουμε με την πλάτη μπροστά σε όλους τους. Μας έκανε ό,τι ήθελε. Μας χαστούκιζε, μας χτύπαγε. Μας έλεγε να μην το κοιτάμε, να μην καθόμαστε με σταυρωμένα πόδια. Άλλοι αστυνομικοί που ήλθαν δεν έκαναν τίποτα. Η αστυνομία υποστηρίζει ότι κάποιοι από τους συλληφθέντες τραυματίστηκαν στη συμπλοκή που προηγήθηκε, ενώ η έρευνα διεξάγεται από τις δικαστικές αρχές γιατί έχει γίνει καταγγελία. Η ελληνική αστυνομία σέβεται πάντα τα ανθρώπινα δικαιώματα και δεν ασκεί βία. Ερευνά εις βάθος κάθε καταγγελία για χρήση βίας εκ μέρους αστυνομικών. Δεν υπήρξε ουδέμια άσκηση βίας από την αστυνομία κατά ουδήποτε στη Γενική Αστυνομική Διεύθυνση. Καλούμε την κυβέρνηση και τη δικαιοσύνη να προχωρήσουν σε αξιόπιστη έρευνα των καταγγελιών και να τιμωρήσουν με τον πιο αυστηρό τρόπο τυχόν ενόχους. Η εικόνα μιας χώρας όπου αστυνομικοί βασανίζουν πολίτες όχι μόνο δεν αντιστοιχεί σε μια δημοκρατία, αλλά ντροπιάζει και μάλιστα διεθνώς τους πολίτες της στο σύνολό τους. Άμεση ήταν η απάντηση του Υπουργείου Δημόσιας Τάξης στην ανακοίνωση του ΣΥΡΙΖΑ. Ο τελευταίος όμως που δικαιούται να μιλά για συγκάλυψη είναι ο ΣΥΡΙΖΑ, ένα κόμμα το οποίο αντέδρασε και εξακολουθεί να αντιδρά με πολύ έντονο τρόπο στην αποκάλυψη των ονομάτων των κουκουλοφόρων. Επιτέλους το θράσος έχει τα όρια του. Πάμε στη Νέα Σωσίδα, έχει και το Σωτήρη Δανέ.